Μόνο να ξέρατε πόσες φορές τράβηξα αυτό το βίντεο. Πάνω από 5-6. Χριστίνα εδώ, σε ένα ακόμα βλογκάκι, αλλιώτικο από τα άλλα, γιατί παίζουν οι γενέθλια του καναλιού και γιατί κουράστηκα λίγο, παιδιά, από το πολυμοντάζ. Ήρθα και κλάταρα, έπαθα ένα burnout, αλλά δεν θέλω να σπάσω και να χαλάσω το σερί της αντίστροφης μέτρησης μέχρι τα Χριστούγεννα. Οπότε θα το κάνουμε εναλλακτικά, θα το πάμε αλλιώς και ό,τι υλικό υπάρχει από χριστουγεννιάτικο παρασκήνιο, θα το βάλουμε σε κάποια φάση, να χαρούμε, αλλά τώρα θα το πάμε έτσι, με σεβασμό, στις δυνάμεις μας και στις αντοχές μας. Είμαστε μαζί 5 χρόνια, αν δεν το έχετε καταλάβει. Κάποιοι φίλοι ήσασταν σε αυτή την προσπάθεια από την αρχή και είσαστε ο λόγος ύπαρξης αυτού του καναλιού. Τότε που ήμασταν μονάχα 200 νοματέοι, 200 και 300 άτομα, με φτωχή εικόνα, με φτωχό background, με καραντίνες, με πανδημίες κλπ, με αχτένιστα μαλλιά, όλοι σε μια φάση ημικατάθλιψης, κάπως έτσι, κι όμως ήμασταν face to face, τετ-α-τετ, και βγάζαμε τα ισόψυχά μας και κάναμε λίγη διαδικτυακή παρεούλα και με κάποιους από εσάς γίναμε και φίλοι. Γίναμε και φίλοι και διαδικτυακοί, αλλά και διαζώσεις φίλοι. Αυτό το κανάλι ξεκίνησε πάρα πολύ τυχαία. Ξεκίνησε εντελώς τυχαία, όπως ξεκινάνε τυχαία τα περισσότερα ενδιαφέροντα πράγματα της ζωής μας, σαν να το ήθελε το ριζικό μας. Και η πορεία του είναι μικρή, ανωδική, αλλά σταθερή. Δεν κάνει άλματα, ακόμα έχει δρόμο μπροστά του. Πολλοί φίλοι λέτε ότι του αξίζει μεγαλύτερη αναγνώριση. Ας μην μείνουμε σε αυτό το κομμάτι, αυτό το κομμάτι της μεμψημυρίας, πώς το λένε. Θα πάρει το δρόμο του, πιστεύω θα πάρει το δρόμο του. Ξεκίνησε χαλαρά αυτό το ταξίδι, δεν είχα καμία, δεν είχε περάσει καν από το μυαλό μου να έχω κανάλι, καθόλου. Θυμάμαι ότι είχα ένα μαγαζί στο Έτσι, είμαι εικονογράφος, γραφίστρια, συγγραφέας. Οπότε όταν είχα ένα κατάστημα στο Έτσι, ξεκίνησα ένα μικρό αγγλικό κανάλι για να προβάλλω το μαγαζί. Και μέσα από εκείνο το αγγλικό κανάλι που προσπαθούσα τσάτρα πάτρα να κάνω 5-6 πράγματα, με αποτυχία, δύσκολο πράγμα να μην μιλάς στη μητρική σου γλώσσα, μου είπανε κάποιοι φίλοι, σου πάει, είναι ωραίο να σε βλέπουμε, μας αρέσεις, δηλαδή μας κάνεις παρέα, χαιρόμαστε μάλλον να σε βλέπουμε, κάνε ελληνικό κανάλι, κάνε ελληνικό κανάλι, μην το φοβάσαι, κάνε ένα ελληνικό κανάλι. Και έτσι ξεκίνησε στις 14 Δεκεμβρίου του 2019, βγήκε το πρώτο βιντεάκι και από τότε ξεκίνησα να εκπαιδεύομαι σε αυτό το κομμάτι που θα πει δημιουργικότητα και εξοικείωση με την τριβή, με την έκθεση. Το πόσο καλό μου έκανε δεν περιγράφεται. Το πόση δύναμη μου έδωσε. Ένα άτομο συναισθαλμένο, κουβαλούσα πολλές φοβίες, πολλές ανασφάλειες, κουβαλούσα πάντα το κομμάτι της αδιάγνωστης δέπη που έχεις μονίμως μια κασέτα στο μυαλό σου που σου λέει ότι όλα τα κάνεις λάθος, ότι δεν προσπαθείς αρκετά, δεν είναι τα πράγματα αρκετά καλά. Κι όμως μέσα από αυτή την τριβή και την αναμέτρηση μάζεψα πολύ κουράγιο, πολλές αντοχές, δυνάμωσα, έγινα πιο γενναία, εξοικειώθηκα, έγινα πιο εξωστρεφής και αυτό με βοήθησε σε κάθε τομέα της ζωής μου. Άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου προς το καλύτερο, μόνο και μόνο επειδή
έμαθα μέσα από την έκθεσή μου και την αλληλεπίδραση με τον κόσμο, έμαθα να υποστηρίζω λίγο περισσότερο τον εαυτό μου. Έμαθα να είμαι λίγο πιο σίγουρη για τον εαυτό μου. Με εξάσκηση. Ήταν μεγάλη άσκηση θάρρους για μένα όλο αυτό και μόνο σε καλό μου βγήκε. Ήταν η καλύτερη επιλογή της ζωής μου. Μου διδάσκει καθημερινά πόσο σημαντικό είναι να στηρίζουμε εμείς τον εαυτό μας. Μέχρι τότε και λίγο πιο μπροστά, είχα κι εγώ αυτό που λέγανε «Κοίταξε, κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν πολλά ταλέντα κι όμως προχωράνε στη ζωή τους και γνωρίζουν την επιτυχία». Και αυτό είναι το λεγόμενο το φαινόμενο του φελού που πολλές φορές χρησιμοποιούμε στην καθομιλουμένη. Και έλεγα υπάρχει κάποιος λόγος για αυτό το πράγμα. Υπάρχει κάποιος λόγος. Και υπάρχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι με πλούσιο ταλέντο που μπορεί να μείνουν για πάντα στην αφάνεια. Και έλεγα γιατί συμβαίνει αυτό το φαινόμενο. Και συνειδητοποίησα ότι η ειδοποιώση διαφορά σε αυτό το φαινόμενο είναι η πίστη στον εαυτό μας, είναι το θάρρος. Είναι το θάρρος. Ότι τελικά σε αυτή τη ζωή πρέπει να έχεις θάρρος και να βγαίνεις μπροστά και να πεις το είμαι εδώ. Ακούγαμε μέχρι πρότινος ιστορίες των παλιών που λέγανε τον τάδε γνωστό, τον ανακάλυψε ο τάδε. Ακούγαμε ιστορίες ανακάλυψης ότι κάποιος ανακάλυπτε έναν άλλον άνθρωπο τυχαία, από σκάουτερες γενικά. Λοιπόν, κάποιος πρόθυσε κάποιον άλλον, κάποιος ανακάλυψε κάποιον άλλον, άρα δηλαδή αυτός ο κάποιος είχε άστρο και του τα έφερε η ζωή και του τα έφερε η μοίρα. Όμως στην ψηφιακή εποχή, που ο καθένας μπορεί να αυτοανακαλυφθεί και να πει «Γεια σας, είμαι εδώ», αλλάζουν αυτά τα δεδομένα. Και η έκθεση και η αλληλεπίδραση αυτή εδώ του τύπου μας διδάσκει αυτό το πράγμα. Ότι βγαίνουμε μπροστά και δείχνουμε το ποιοι είμαστε. Δείχνουμε τη δουλειά μας, δείχνουμε τι κάνουμε, δείχνουμε κομμάτια του εαυτού μας, τα οποία είναι ένα αντικατόπτρισμα του περιεχομένου μας και της δουλειάς μας. Σε αυτό το κανάλι προσπαθούσα να ισορροπήσω την ψυχαγωγία με το περιεχόμενο που εκφράζει εμένα. Να κρατήσω μια ισορροπία των trends, του τι είναι στη μόδα και ταυτόχρονα τι είμαι εγώ και τι πρεσβεύω εγώ. Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος, υπάρχει υπερπροσφορά, υπάρχουν άλλα κανάλια παλαιότερα με νεότερα παιδιά που έχουν χτίσει ήδη το κοινό τους και έχουν αγκαλιαστεί από τον κόσμο. Λοιπόν, υπάρχει ένας μεγάλος ανταγωνισμός. Σας είπα ότι ξεκίνησα πολύ χαλαρά, σαν πείραμα, και στην πορεία ανακάλυψα ότι έχω μια έφεση και μια κλίση σε ό,τι έχει να κάνει με την ψηφιακή τεχνολογία. Το ήξερα λίγο και από πριν λόγω της γραφιστικής, αλλά μέσα από το κανάλι ανακάλυψα πόσο καλή είμαι και στη βιντεογραφία, γενικά στα κομμάτια της τεχνολογίας, του μοντάζ, ό,τι έχει να κάνει με όλο αυτό το κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας, και πλέον μπορώ να μιλάω ότι έχω αλλάξει και κατεύθυνση, τελείως και κατεύθυνση επαγγελματική, και στοχεύω στο να εξελίξω όλο και περισσότερο αυτά τα skills, αυτά τα τεχνικά skills που έχουν να κάνουν με το κομμάτι φωτογραφίας, βιντεογραφίας, μοντάζ κλπ. Και όλα τα συναφή και τα σχετικά, ό,τι έχει να κάνει με τον ψηφιακό κόσμο, γιατί ζούμε και στην ψηφιακή εποχή και μας πηγαίνει από μόνο του αυτό το πράγμα. Οπότε μάλλον ήρθε η εποχή που είμαι ένα άτομο του καιρού μου. Μπορεί όταν ήμουν μικρότερη να μην ήμουν ένα άτομο του καιρού μου, να ήμουν λίγο απροσάρμοστη, αλλά μάλλον αυτή η εποχή είναι φτιαγμένη για μένα. Και είμαστε εδώ, 5 χρόνια μαζί. 5 χρόνια vlog μας, αδιάκοπο vlog μας, με τη διαφορά ότι τις υπόλοιπες χρονιές τα vlog μας ήταν λειψά, δεν ήταν ποτέ 24 επεισόδια. Και φέτος ο αγώνας
έχει να κάνει με το αν αυτά τα επεισόδια θα παραμείνουν 24 επεισόδια και δεν θα είναι λειψά. Για να δούμε πώς θα πάει. Αυτό για σήμερα. Κάθε μέρα θα κάνουμε ένα τέτοιο mini βιντεάκι από καρδιάς, ένα mini podcast. Θα κάνω αρκετές τεχνικές αναβαθμίσεις και θα γίνουνε σιγά σιγά και όλα γίνονται σε αυτό το κανάλι βήμα-βήμα στην πράξη. Όλα γίνονται στην πράξη. Όλα τελειοποιούνται σιγά σιγά στην πράξη. Μαζί το καταφέραμε, μαζί προχωράμε παρέα από τη χρονιά, από την εποχή που ήμασταν μόνο 300 άτομα, 300 κινηματέοι και ανταλλάσσαμε σκέψεις καρδιάς και αγαπηθήκαμε και γίναμε και διαδικτυακοί φίλοι. Και με κάποιους από εσάς γίναμε και φίλοι διαζώσεις. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, θα το κλείσω σήμερα γιατί κουράστηκα. Έχω κάνει τόσα πολλά γυρίσματα που έχει σταματήσει η φωνή μου και δεν αντέχω άλλο. Αλήθεια σας λέω, έχω κουραστεί. Σταματάω για να έχω αντοχές και για αύριο. Αυτή είναι η κούπα που πήρα προχθές από τη βόλτα μου κάτω στα Χριστουγεννιάτικα. Στεναχωρέθηκα λίγο στο μαγαζί που πήγα γιατί ενώ εγώ πήγα χαμογελαστή, εκεί στο κατάστημα με αντιμετώπισαν με λίγη καχυποψία και με λίγη αγένεια. Δεν ξέρω γιατί. Υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι γύρω μας που το χαμόγελο το αντιμετωπίζουν με καχυποψία και σου λέει αυτή γιατί είναι τόσο χαμογελαστή. Ενώ άλλες φορές πετυχαίνω ανθρώπους που μου λένε δόξα τω Θεώ που μπήκε και ένας χαμογελαστός άνθρωπος μέσα στο μαγαζί μου. Ένα mini story time σαν background. Με το σύζυγό μου είχαμε βιβλιοχαρτοπωλείο. Είχαμε βιβλιοχαρτοπωλείο για πολλά χρόνια. Κυρίως ο σύζυγος και μετά τον ακολούθησα και εγώ. Δεν θα με αφήσει ο γάτος. Λοιπόν, και οι πελάτες μας προτιμούσαν και ερχόντουσαν στο μαγαζί μας γιατί πάντα τους προσεγγίζαμε με χαρά. Ακόμα και για ένα στυλό που θα αγοράζανε, εμείς τους αντιμετωπίζαμε με την ίδια χαρά και λαχτάρα και ενθουσιασμό. Γιατί μας τιμούσαν με την παρουσία τους και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, αυτά, κάτι έχει πάθει ο γάτος. Τα λέμε αύριο. Φιλιά πολλά!